Κεφαλιά, έδιωξε ο Μέλμπεργκ. Τα κουνάκι για τον Μπομπαντίγια από τον Κόκ και ο Νέτο, η μπάλα στα δίχτυα. 1-0 ο Νέτο του Άρη. Η κεφαλιά του Λαζαρίδη, το τακουνάκι του Κόκε, ο Νέτο πλασάρει τον Πάρντο, τον άφησε ο Μπομπαντίγια. 1-0, γκολ αφιερωμένο στον Νέρη Καστίγιο. Παναγιώτης Στεφάνος, ακούμε. Ακριβώς, έτρεξε αμέσως ο Ντάρσι Νέτο στον Νέρη Καστίγιο και του αφιέρωσε αυτό το γκολ, το 5ο φέτος, μακράν πρώτο σκόρερ του Άρη Βραζιλιάνο. Η Μπαγάσα, Φουστέρ, κάνει καλή δουλειά ανασταλτικά ο Μπρίτας στον Ισπανό Ριέρα. Ο Φουστέρ άρχισε στο κοντρόλ, είχε χώρο. Η Μπαγάσα, ο Τζεμπούρ 1-1 στο 39, η απάντηση του Ολυμπιακού. Τζεμπούρ σκοράρει για είναι παίκτης περιοχής, τον καλύπτει ο Λαζαρίδης. 1-1. Ζαϊρή. Ο Ριέρα με τον Βαγγέλη. Ο Ιμπαγάσα έκανε σέντρα για τον Τζεμπούρ. Κεφαλιά του Μίσελ, η δεύτερη εξελίσσεται σε πάσα για τον Φουστέρ. Η μπάλα στο δοκάρι και τα δίχτυα. 1-2 Φουστέρ. Για 8η φορά στη σεζόν. Εδώ η σέντρα περνάει από τον Τζεμπούρ. Ο Μίσελ με πρώτη κεφαλιά θέλει να διώξει, με δεύτερη όμως γίνεται πασέρ του Φουστέρ, ο οποίος, όπως σωστά επισημαίνει ο Νίκος Γαβαλάς, σκοράρει για τέταρτη στη σειρά αγωνιστική. Πάνω που έλεγα νωρίτερα, Νίκο, ότι μοιάζει ως προς την κυκλοφορία της μπάλας, καλά κλεισμένος από Φατί και Πρίτα. Ναι, αλλά έχει την ικανότητα ο Νταβίτ Φουστέρ, τη μισή ευκαιρία να την αξιοποιήσει. Βοηθάει πολύ στην ανασταλτική λειτουργία του Ολυμπιακού.